Έτοιμοι. Καλησπέρα. Καλησπέρα, παιδιά. Είμαι ο Λευτέρης και είναι ο Σπύρος. Πώς προέκυψε τώρα αυτή η διαδικασία και τι κάνουμε εδώ πέρα. Στο στέκι μας είμαστε. Συζητάμε αρκετές φορές τη εβδομάδα για ρεπορτάζ ποδοσφαιρικό, μπασκετικό, handball, τένις, ping-pong, οτιδήποτε έχει να κάνει γενικά με άθλημα. Ξανά που είμαστε Ελληνάρες. Είμαστε το Farmers League, το όνομα που δώσαμε στο κανάλι μας, εγχείρημα στο εγχείρημά μας αυτό που ξεκινάμε τώρα. Το βιντεάκι αυτό με τη λήξη του θα ανέβει στο YouTube και θα γίνει και ένα ριποστάρισμα στους λογαριασμούς στο Instagram. Ακριβώς. Έτσι ώστε να πάρει να βοηθηθεί λίγο η κατάσταση. Λοιπόν, πριν ξεκινήσουμε, να πω ότι είμαστε σε κατάστημα που δουλεύει αυτή τη στιγμή, σε πριβέ χώρο. Οπότε, αν υπάρξει κάποια διακοπή ή κάτι απρόπτο, να είμαστε λίγο επίοικείς. Να είστε επίοικείς, παιδιά, γιατί αυτά έχει η πραγματική ζωή. Και όπως είπαμε ακριβώς, αυτό είναι ένα εγχείρημα το οποίο ξεκινάμε τώρα. Είμαστε δύο φίλοι. Θα είναι απλά μια καθημερινή κουβεντούλα που την κάνουμε μεταξύ μας, σε καθημερινή βάση. Απλά επειδή μας άρεσε και το γουστάραμε και θεωρούσαμε ότι θα ήταν ωραίο να συμμετείχατε κι εσείς με κάποιο τρόπο, όπως σας θέλετε, ή να μας ακούσετε είτε συμφωνείτε είτε διαφωνείτε, να πούμε ο καθένας την άποψή του και να κάνουμε μια κουβέντα σε υγιή πλαίσια και να ανταλλάξουμε τις απόψεις μας. Πάντα. Όπως είναι αθλητισμός στην Ελλάδα. Ακριβώς, εντάξει, σε πολύ υγιές πλαίσιο, εννοείται. Θα είμαστε εδώ να σχολιάζουμε εξελίξεις, ρεπορτάζ, νέα, επιτυχίες, αποτυχίες, θριάμβους. Τα πάντα όλα. Τα πάντα όλα, παιδιά, θα προσπαθούμε να καλύψουμε ένα μεγάλο μέρος της επικαιρότητας. Να ξεκαθαρίσουμε ότι με το ρεπορτάζ σχολιόμαστε και οι δύο ερασιτεχνικά, είτε γιατί μας αρέσει το άθλημα, είτε γιατί μας αρέσει η κουβέντα που κάνουμε, είτε γιατί παίζουμε και λίγο στοίχημα. Οπότε ερασιτεχνικά το έργο όλο, κουβέντα θα πάει μαζί και με εσάς και θα δούμε τι θα προκύψει στο μέλλον. Λοιπόν, φοβερή μέρα σήμερα. Τελικά πήγε σε πέμπτο τελικό. Ναι, πραγματικά. Αν και λέγαμε ότι ο Ολυμπιακός έχει μπει με πάρα πολλή φορά για να το καθαρίσει. Ίσως όχι για ένα 3-0, γιατί προφανώς όλοι περίμεναν ότι θα πάρει από ένα παιχνίδι κάθε ομάδα τουλάχιστον. Όμως πήγαμε σε πέμπτο παιχνίδι τελικά και πολύ καλό κιόλας. Και για το ελληνικό μπάσκετ και για εμάς φιλάθλους που το βλέπουμε. Συμφωνώ απολύτως. Γιατί κακά τα ψέματα, συγγνώμη, βλέπουμε την ομάδα που έχει χαρακτηρίσει τη EuroLeague και την τρίτη ομάδα της Ευρώπης αυτή τη στιγμή, έτσι. Είναι τελικοί οι οποίοι είναι πάντα δυνατοί κάθε χρονιά, όσο μάλλον φέτος που ο Ολυμπιακός και ο Παναθηναϊκός τερμάτισαν πάρα πολύ ψηλά και μας έπεισαν όλους. Αλήθεια είναι και πραγματικά νομίζω ότι αυτή η εξέλιξη με τον τρόπο που έχει έρθει δεν νομίζω ότι την περίμεναν πάρα πολύ. Η αλήθεια. Ότι δηλαδή θα ξεκίναγε ο Ολυμπιακός τόσο δυνατά με break στην έδρα του Παναθηναϊκού. Θα έπαιρνε και το δεύτερο παιχνίδι. Και ο Παναθηναϊκός δεδομένα θεωρώ εγώ βάσει εμπειρίας και βάσει roster και βάσει χρημάτων που έχουν δαπανηθεί από αυτήν την ομάδα, φανταστική ομάδα ο Παναθηναϊκός. Κατά τρόπο στην Real στο τελικό της Ευρωλίγκας νομίζω ότι δεν χωρά αμφισβήτηση. Έτσι, ότι πήγε και έπαιξε ένα Final Four και βρέθηκε σε πραγματικά πολύ καλή φόρμα και νομίζω θα συμφωνήσουν όλοι ότι το πήρε επάξια ο Παναθηναϊκός το τρόπαιο. Ναι. Η αλήθεια είναι, όπως τα είδα εγώ τουλάχιστον τα πράγματα, ότι στα μεταξύ τους παιχνίδια ο Ολυμπιακός, παρότι στα χαρτιά για μένα είχε κατά μία έννοια ασθενέστερο ρόστερ από τον Παναθηναϊκό, στα μεταξύ τους παιχνίδια έβρισκε πάντα έναν τρόπο να τα κερδίζει. Θεωρούσα προσωπικά ότι η σειρά θα κριθεί σε μικρότερο αριθμό παιχνιδιών. Νομίζω ότι το ότι έφτασε σε πέμπτο παιχνίδι φανερώνει και την ποιότητα και την αξία των δύο ομάδων. Δεν μπορεί να το αμφισβητήσει κανείς νομίζω. Ο τρόπος όμως όπου κατάφερε ο Ολυμπιακός να σπάσει την έδρα του Παναθηναϊκού, να πάρει και το δεύτερο παιχνίδι και να φέρει τη σειρά σε μια διαχειρίσιμη κατάσταση για εκείνον, από ό,τι φαίνεται δεν μπόρεσε να την τελειώσει την υπόθεση και τώρα καλείται Λευτέρη να πάει στην έδρα του μισθού του αντιπάλου, σε ένα κατάμεστο γήπεδο και να κάνει κάτι πάρα πολύ δύσκολο. Φυσικά δεν είναι ακατόρθωτο, αλλά έχει ένα βαθμό δυσκολίας ψηλό. Ο Παναθηναϊκός σήμερα πρέπει να παρουσιαστεί όπως πρέπει να παρουσιαστεί στην έδρα του, όπως κάνει σχεδόν πάντα μπροστά στον κόσμο του.
Μια πολύ καυτή έδρα, όπως πολύ καυτή έδρα είναι και το ΣΕΦ. Γενικά οι Έλληνες το έχουμε λίγα γι' αυτό. Ό,τι κάνουμε θέλουμε να είμαστε καλοί και πολλές φορές υπερβάλλουμε κιόλας γι' αυτό. Έχει παιχτεί και πολύ παρασκήνιο τώρα με το επικοινωνιακό κομμάτι. Πολλά stories στο Instagram, πολλές δηλώσεις, η ΚΑΕ και οι δύο. Έχουν δυναμητήσει λίγο το κλίμα. Απ' την άλλη, κατ' εμέ, βλέποντας και το προηγούμενο παιχνίδι μετά από σωρία ανακοινώσεων και από την ΚΑΕ Παναθηναϊκός και από την ΚΑΕ Ολυμπιακός, η έδρα δεν θύμιζε και τόσο πολύ ΣΕΦ, ήταν πιο ήρεμα τα πράγματα. Οπότε αυτό ίσως δώσει ένα μεγαλύτερο βάρος στους παίχτες για σήμερα, για το πώς θα παίξουν μέσα στο παρκέ. Γιατί ο κόσμος θα είναι λίγο μαγκωμένος, ας το πω. Θεωρώ θα είναι μια περίπου ίδια εικόνα με αυτή που παρακολουθήσαμε στο ΣΕΦ την Τετάρτη. Παρ' όλα αυτά και οι δύο ομάδες θέλουν τον τίτλο, θέλουν το μάτς για το γόητρο, θέλουν να κερδίσουν προσωπικά κάποιον αντίπαλο, γιατί έχουν προκύψει και πάρα πολλά beef εντός αγωνιστικού χώρου. Προσωπικές αντιπαλότητες, που όμως είναι σε ένα γενικότερο πλαίσιο της κόντρας των αιωνίων. Είναι λογικό. Καλό είναι αυτό, γιατί τα προηγούμενα χρόνια και σε ποδόσφαιρο και σε μπάσκετ είχαμε δει. Ήταν μονόπλευρο το ενδιαφέρον βασικά. Νομίζω ότι η υπεροχή του Ολυμπιακού ήταν τέτοια που δεν άφηνε πολύ μεγάλο περιθώριο σε αμφισβήτηση. Τα τελευταία χρόνια ναι. Και στο μπάσκετ αλλά και στο ποδόσφαιρο. Τώρα, εντάξει, στο ποδόσφαιρο η αλήθεια είναι ότι τα τελευταία 2 χρόνια. Μην το μπλέξω, δικό μου λάθος τώρα. Ας μείνουμε στο μπάσκετ για την ώρα. Έτσι. Γενικά τα παιχνίδια αυτά είναι πολύ, πολύ ρομαντικά παιχνίδια, πολύ ωραία παιχνίδια. Αυτή η κόντρα που έχουν οι δύο αιώνιοι, πάντα σε υγιή πλαίσιο και το να κάνουμε καλαμπούρι ένα στον άλλον, έτσι. Όχι σε μεγαλύτερο επίπεδο. Είναι πολύ ωραίο αυτό για τα ελληνικά δεδομένα, το να υπάρχει αυτή η κόντρα Ολυμπιακού, Παναθηναϊκού, Παναθηναϊκού, Ολυμπιακού, είτε οποιασδήποτε ομάδα, Άρης, ΠΑΟΚ κλπ. Ή ΑΕΚ με τον ΠΑΟΚ κλπ. Γενικά είναι πολύ ωραίο να υπάρχει έτσι ένα γόητρο, δίνει μια άλλη διάσταση στο παιχνίδι. Για εμάς τους φιλάθλους, για τους παίχτες τους ίδιους, αυτό που θέλω να πω πριν είναι ότι βλέπουμε πολύ ωραίους τελικούς. Φαίνεται ότι και από τις δύο ομάδες οι παίχτες πονάνε τη φανέλα. Και προφανώς και οι δύο προπονητές, έτσι. Και οι δύο προπονητές. Πρόκειται για δύο προπονητές έτσι μπαρτοκαπνισμένοι και οι δύο, με πολλούς τίτλους. Παρότι ο Μπαρτζόκας είναι και Ολυμπιακός στην ψυχή, ας πούμε. Ναι. Και ο Άταμαν χωρίς να είναι Έλληνας, κι όμως έχει κερδίσει και το σεβασμό όλων. Ναι. Στην Ελλάδα γενικά. Αλήθεια είναι. Αλλά φαίνεται ότι πονάει πάρα πολύ τα παιχνίδια αυτά. Τώρα, κακά τα ψέματα, έχουμε Ιούνιο, είναι καλοκαίρι, έχει σχεδόν 40 βαθμούς έξω. Τουλάχιστον ο Παναθηναϊκός που πέτυχε το μέγιστο φέτος και κατέξε την EuroLeague, που θα έπρεπε ας πούμε και λίγο να το δει σαν αγκαρία, δεν το βλέπει σαν αγκαρία. Ναι. Ήρθε ξανά στο παιχνίδι από το 2-0, έχει πάει τη σειρά στο 2-2 και το μόνο που δεν είναι δηλαδή αυτά τα παιχνίδια είναι ότι έλα πάμε να δείξουμε και αυτό, να τελειώνουμε, να πάμε παραλία, να πάμε διακοπές κλπ. Κοίταξε, η αλήθεια είναι ότι εγώ που το βλέπω σαν εξωτερικός παρατηρητής δεν έχω πολύ μεγάλη τρύπη με τον μπάσκετ. Είχα στο μυαλό μου μία σκέψη του ότι οι παίχτες μεγάλου βεληνικούς που έρχονται στο ελληνικό πρωτάθλημα για τον μπάσκετ το βλέπουν περισσότερο ως μέσο κατάκτησης της Ευρωλίγκας πιο πολύ, γιατί πραγματικά αυτός νομίζω ότι είναι μεγάλος στόχος. Και ότι σε κάποιες περιπτώσεις οι εγχώριοι τίτλοι των ομάδων ίσως περνούν σε λίγο δεύτερη μοίρα. Εμείς σαν φιλάθλοι αυτό δεν μπορούμε να το κατανοήσουμε πλήρως, γιατί θέλουμε προφανώς οι ομάδες μας να πηγαίνουν και να κερδίζουν όποια διοργάνωση παίζουν. Ναι, εντάξει. Αλλά σε πολλές περιπτώσεις υπάρχουν αθλητές τώρα όπως ο Ναν, όπως ας πούμε, δεν ξέρω, ο Λεσόρ ή κάποιοι άλλοι που μπορεί να μην έχουν τόσο γνώση της ελληνικής πραγματικότητας και να τους βλέπουμε πολύ πιο συγκεντρωμένους στις ευρωπαϊκές υποχρεώσεις και στα εγχώρια να παρουσιάζονται ίσως λίγο κατώτεροι από αυτό που θα περιμέναμε. Συμφωνώ. Δεν μπορώ να πω ότι το έχουμε δει αυτό στους τελικούς και μου έκανε επιθετική εντύπωση το ότι οι ομάδες μετά από τόσα πολλά παιχνίδια που έχουν παίξει μέσα στη σεζόν, γιατί είναι πραγματικά πολλά τα παιχνίδια, έτσι, παρουσιάζουν τέτοιο πρόσωπο. Το μπάσκετ, εγώ θεωρώ που έχουν παιχτεί σε αυτά τα 4 παιχνίδια ήταν πολύ υψηλού επίπεδου. Δεν νομίζω ότι κάποιος βλέποντας τους τελικούς έχει παράπονο για το θέαμα ή από την ένταση. Πολύ γεμάτα παιχνίδια. Νομίζω ότι ήταν πολύ γεμάτα παιχνίδια και τα 4.
Γεμάτα από όλες τις απόψεις. Και ότι δεν θα υστερήσει καθόλου και ο πέμπτος τελικός. Αλλά συμφωνώ πολύ σε αυτό που είπες, ότι και ο κόσμος θα είναι λίγο μαγκωμένος και γενικά το παιχνίδι θα πάει λίγο κλειστά. Θα προσπαθήσουν ίσως οι ομάδες να κάνουν μια συντήρηση δυνάμεων για να το πάνε όσο πιο κοντά μπορούν προς το τέλος και να το χτυπήσουν εκεί. Δική μου άποψη, νομίζω ότι δεν θα δούμε δηλαδή τις ομάδες να ανοίγονται πολύ, να ρισκάρουν πολύ από νωρίς για το. Λογικά όμως θα αλλάξουν μερικά πραγματάκια. Δηλαδή, σίγουρα ο Ολυμπιακός πρέπει να παρουσιαστεί καλύτερος από τα δύο τελευταία παιχνίδια που έπαιξε και σίγουρα ο Παναθηναϊκός πρέπει να παρουσιαστεί καλύτερος από τα δύο πρώτα που έπαιξε. Οπότε θεωρώ ότι κάποιες αλλαγές θα γίνουν. Ούτως ή αλλιώς οι δύο προπονητές παίζουν και διαφορετικά σχήματα. Δηλαδή, έχουν ένα κύριο τρόπο παιχνιδιού, αλλά δεν στέκονται μόνο σε αυτά. Έχουμε δει πολλές φορές να γίνονται πράγματα τα οποία αναρωτιόμαστε και εμείς που το βλέπουμε από τηλεόραση ή από το γήπεδο, ότι τι έγινε τώρα, τι καινούριο βλέπουμε, κάτι πάει λάθος, μπορεί και όχι. Οι προπονητές ξέρουν καλύτερα από εμάς. Σίγουρα. Είχα μια ερώτηση πάρα πολύ κλασική που έχει παίξει αυτές τις 2 μέρες σίγουρα πάρα πολύ μεταξύ παρεών. Πώς βλέπεις το τελικό, τι θεωρείς, ποιος είναι φαβορί για κατάκτηση? Εντάξει, νομίζω πολύ καυτή ερώτηση. Όποιον και να ρωτήσουμε, νομίζω θα έχει διαφορετική απάντηση να δώσει. Σίγουρα. Τι να πω, νομίζω ότι η πλάστιγκα, λόγω momentum, ίσως και λόγω λίγο έδρας, κάποιοι θα πούνε ότι γέρνει προς τον Παναθηναϊκό. Δική μου ταπεινή άποψη είναι ότι σε αυτό το επίπεδο, όταν μιλάμε για τέτοιους αθλητές και τόσο κρύο αίμα σε δύσκολες καταστάσεις, θεωρώ ότι ναι, μεν η έδρα παίζει σημαντικό ρόλο, αλλά ίσως όχι τόσο σημαντικό όσο το έχουμε εμείς στο μυαλό μας σαν φίλαθλοι. Δηλαδή, είδαμε τον Παναθηναϊκό να πηγαίνει να παίζει τη ζωή του στο προηγούμενο παιχνίδι, μέσα στο σεφ, μέσα σε ένα κατάμεστο σεφ. Η ατμόσφαιρα ήταν λίγο, όπως είπες και εσύ, θα μπορούσε να ήταν και λίγο πιο ηλεκτρισμένη, λίγο πιο δυνατή. Αλλά δεν πάβει να κυνηγάει ένα αποτέλεσμα όπου, εκ των πραγμάτων φαίνεται δύσκολο, στην έδρα του αντιπάλου του αιώνιου αντιπάλου του, που δεν έχει τυχαίους παίχτες στο ρόστρο του. Σίγουρα. Έτσι. Οπότε, ναι, σημαντικός παράγοντας η έδρα. Δεν θεωρώ ότι έχει τη βαρύτητα που θεωρούμε όλοι ότι έχει. Παρ' όλα αυτά, πιστεύω πολύ κλειστό τελικό μέχρι την τελευταία περίοδο. Και νομίζω ότι τη διαφορά θα την κάνει πολύ ατομική προσπάθεια και. Λες, τα σουτ θα πάρουν τα ελεύθερα ή τα μεγάλα κλπ. Τα μεγάλα σουτ. Τώρα που είπαμε για μεγάλα σουτ, το τελευταίο παιχνίδι, το παιχνίδι που έκανε το 2-2 ο Παναθηναϊκός δηλαδή, ήθελα να το σχολιάσουμε αυτό. Το πόσα σουτ πήρε ο Παναθηναϊκός στο τέλος του χρόνου και πόσα buzzer beater έβαλε. Νομίζω έβαλε πάρα πολλά buzzer beater. Ακόμα και στη λήξη της δεύτερης περίοδου που πήγαμε σε ημίχρονο, η διαφορά ήταν στους 10, αν δεν κάνω λάθος, και με ένα τρίποντο του Grant. Νομίζω ο Grant το έβαλε που ήταν από τη halfway line. Ακριβώς. Θα μου πεις τι 10, τι 7. Απ' την άλλη, άλλο 10, άλλο 7. Άλλο 10, άλλο 7. Έχει να κάνει και με το χρονικό σημείο στο οποίο μειώνεις και εκνευρίζεις λίγο ίσως τον αντίπαλο, τον αποσυντονίζεις λίγο. Σε κάθε περίπτωση αυτό που λες ισχύει. Βέβαια, ο Ολυμπιακός θεωρώ ότι θα πρέπει πάρα πολύ να προσέξει. Δεν λέμε κάποιο μεγάλο μυστικό, ότι πρέπει να κοιτάξει να περιορίσει πάρα πολύ τη δραστηριότητα του Ναν. Έτσι, πρόκειται, νομίζω, κατά ομολογία για έναν από τους MVP όλης της χρονιάς για τον Παναθηναϊκό. Σε πολύ δύσκολα παιχνίδια κουβάλισε, με πολύ μεγάλες εμφανίσεις. Σίγουρα. Παίρνει την μπάλα και την ομάδα στους ώμους του. Σίγουρα. Νομίζω ότι ο Ολυμπιακός, για να έχει πολύ καλές τύχες σήμερα, θα πρέπει κατά κύριο λόγο να περιορίσει τον Ναν. Θα μου πεις, δεν παίζει μόνο ο Ναν στον Παναθηναϊκό. Έτσι. Όχι, προφανώς. Έχει παίχτες, τώρα τι να λέμε, όπως ο Κώστας Λούκας. Το κύριο σχήμα του Παναθηναϊκού παίζει βασικούς Ναν, Λούκα και Γκραντ. Που σημαίνει ότι και οι τρεις αυτοί μπορεί να κουβαλήσουν την μπάλα. Ακριβώς. Δηλαδή, σήμερα φαντάζομαι ότι ο Μπαρτζόκας θα προσπαθήσει να περιορίσει τη δραστηριότητα του Ναν, που κατά τα ψέματα τώρα, όταν βγήκε στο δεύτερο ημίχρονο στο σεφ, κουβάλισε την ομάδα όχι εξ ολοκλήρου, αλλά κουβάλισε πάρα πολύ την ομάδα και τερματίζοντας με πολύ μεγάλο αριθμό πόντων. Έτσι, στο υπήρχε ένα σημείο στην τρίτη περίοδο όπου ο Ολυμπιακός είχε μια διαφορά και φαινότανε σαν να έπαιζε μόνος του ο Γκραντ. Ο Γκραντ. Έπαιρνε την μπάλα, διείσδυε, lay-up, κάρφωμα, κλέψιμο.
Μια πολύ καλή άμυνα, νομίζω κλέβει την μπάλα. Δεν θυμάμαι ποιος πάει να κάνει την πάσα, κλέβει στον ευνηδιασμό, καρφώνει. Γενικά σε σημεία που φαινόταν ότι είχε χάσει λίγο το μυαλό του Παναθηναϊκός και ότι ο Ολυμπιακός έδειχνε να μπορεί να διατηρήσει τη διαφορά, ίσως και να την αυξήσει. Έκανε step up ο Γκραντ, κράτησε τη διαφορά σε πολύ λογικά πλαίσια και μετά ανέλαβε ο Ναν, όπου νομίζω στην τέταρτη περίοδο, τέλος της τρίτης περίοδου και τέταρτη περίοδο, ο Ναν ήταν σχεδόν ασταμάτητος. Έβρενε την μπάλα, δημιουργούσε, μοίρασε assist, έμπαινε μόνος του, έδινε assist στο Λεσόρ, στη ρακέτα. Νομίζω ότι αυτή ακριβώς η πολυφωνία του Παναθηναϊκού, αυτή είναι που έχει δημιουργήσει πολύ έντονο πρόβλημα στον Ολυμπιακό. Αυτό. Πιστεύω είναι πολύ δύσκολο στην αντιμετώπιση, γιατί φαντάζομαι ότι ο προπονητής του Ολυμπιακού, ο προπονητής οποιασδήποτε ομάδας, προσπαθώντας να περιορίσει τον Ναν, σίγουρα θα αφήσει χώρο σε άλλους παίχτες. Ο Παναθηναϊκός έχει παίχτες που αν τους αφήσει χώρο, δηλαδή ο Σούλικας είναι Σούλικας, όπως και να το κάνουμε. Ο Γκραντ, μην ξεχνάμε ότι μπορεί στο Παναθηναϊκό να είναι πιο αμυντικογενής παίχτης, αλλά ο Γκραντ στην Ευρώπη είναι παίχτης ο οποίος έχει line πάνω από 16,5 πόντους σε κάθε. Απλά ο ρόλος που έχει πάρει τώρα στο Παναθηναϊκό είναι τέτοιος. Όπου, ναι. Όμως και στο τρέξιμο είναι πολύ. Δηλαδή μπορεί να τρέξει την μπάλα, να πάει σε ένα lay-up και τρίποντο μπορεί να βαρέσει και παιχνίδι μπορεί να κάνει. Είναι αυτό ότι περιορίζει τον Ναν, σου έρχεται ο Σλούκας. Περιορίζει τον Σλούκα, σου έρχεται ο Γκραντ. Δηλαδή δεν ξέρεις, είναι λίγο πολύπλευρο. Εν τω μεταξύ, τώρα που συζητάμε για το τέταρτο παιχνίδι, το προηγούμενο, ο Ολυμπιακός τελείωσε το παιχνίδι, αν δεν κάνω λάθος, με 5 λάθη. Που σημαίνει ότι είχε πάρα πολύ λίγα λάθη. Να. Και παρόλα αυτά έχασε για 3 πόντους το μάτς. Αν μου επιτρέπεις, Ρεσί Ελευθερή, νομίζω ότι καταλυτικό ρόλο έπαιξε και το γεγονός ότι έχασε πάρα πολλές βολές. Ο Ολυμπιακός κάνει πολλές βολές. Έχασε πάρα πολλές βολές. Έχασε βολές, κάποιες ακίνδυνες βολές, αν μπορώ να το πω έτσι, αλλά έχασε και βολές όπου τώρα μου έρχεται τυχαία στο μυαλό η φάση όπου κερδίζει αντιαθλητικό και τεχνική ποινή, αν δεν κάνω λάθος, και εκτελεί τη βολή, τη χάνει, μετά εκτελείται οι βολές του φάουλ, ναι. βάζει μία στις δύο. Ναι. Στις 3 βολές του Παπα-Νικολάου, νομίζω στο τέλος, πάλι έλειψε το καθαρό μυαλό. Δεν νομίζω ότι μπορούμε να αποδώσουμε ανικανότητα στον Παπα-Νικολάου προς Θεού τώρα για τις βολές. Όχι βέβαια. Αλλά νομίζω ότι ήταν πολύ ανησυχητικό ότι σε πολύ κρίσιμα σημεία ο Ολυμπιακός κατάφερε να οθήσει τον Παναθηναϊκό σε πολλά ομαδικά φάουλ, να πάει στη γραμμή των βολών και να μην τις αξιοποιήσει καθόλου. Σκέψου, γιατί γι' αυτό ξεκίνησα έτσι και είπα και για το επικοινωνιακό και για όλη την πίεση που υπάρχει γενικά και στους παίκτες και στους φιλάθλους και γενικά σε όλους τους παράγοντες. Σκέψου ότι στο παιχνίδι έχασε βολές και ο Ναν που έχει τρομερό ποσοστό ευστοχίας. Ο Ναν στο τέλος, νομίζω στις τελευταίες βολές που βαράει, ο Ναν έχει 91% βολές στη σεζόν. Ναι. Έτσι. Και έβαλε μία στις 2 στο τέλος. Ναι, νομίζω χάνει 2 βολές στο παιχνίδι. Ή κάνει και τις 2. Δηλαδή τώρα μιλάμε για τον Ναν, έτσι. Δεν μιλάμε... Όταν είχε έρθει ο Ναν στο Παναθηναϊκό, θυμάμαι το 2023, τα line των στοιχηματικών δίνανε over μισή βολή να χάσει ο Ναν, ξέρω εγώ, και το δίνανε κοντά στο 1,80 απόδοση κλπ. Ναι, πραγματικά. Και στο σεφ έχασε 2 βολές. Θέλω να πω ότι ακόμα και οι μεγάλοι παίχτες, γιατί κατά ψέματα ο Κέντρικ Ναν είναι ένας από τους μεγαλύτερους παίχτες και νομίζω κατά τη γνώμη μου ο καλύτερος που υπάρχει αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα μαζί με τον Πόρτερ του ΠΑΟΚ. Θεωρώ ότι έχει μεταβιβαστεί αυτή η πίεση σε όλους τους παίχτες, δηλαδή όλο το σωματείο και ατομικά και ομαδικά βλέπουν, θέλουν βασικά να πάρουν το παιχνίδι με κάθε κόστος, υπάρχει τρακ, υπάρχει άγχος, πράγμα το οποίο δεν μπορούμε να καταλάβουμε απόλυτα εμείς, αλλά το ζούμε με το δικό μας τρόπο. Το ζούμε με το δικό μας τρόπο από την οθόνη, από το γήπεδο, εντάξει. Νομίζω, εντάξει, σε πολύ ανθρώπινο επίπεδο είναι πολύ λογικό, έτσι. Οκ. Ναι. Αλλά, τι να σου πω εσύ, νομίζω ότι σε αυτό το επίπεδο, ειδικά όταν συγκεκριμένα τώρα που λέμε για τον Ναν, έχεις παραστάσεις από γεμάτες χρονιές στο NBA και σε ένα επίπεδο που είναι εξωπραγματικό κυριολεκτικά. Νομίζω ότι δικαιολογούνται και οι υπερεμφανίσεις, αλλά και τα ατομικά λάθη. Είδαμε, παραδείγματος χάρη τώρα, είδαμε τον Κάναν να χάνει και αυτός πολλά κρίσιμα σου.
Έβαλε κάποια με πολύ δύσκολες άμυνες στη λήξη του χρόνου. Νομίζω στα τελευταία σουτ που παίρνει ο Ολυμπιακός για την ισοφάριση, δεν θυμάμαι τώρα ακριβώς τη διακοίνηση του σκορ, παίρνει νομίζω 2 ελεύθερα σουτ. Ένα ο Κάναν και. Ναι. Κοίταγα λίγο τα στατιστικά πριν. Γιατί το τέταρτο παιχνίδι, αν το δεις έτσι και το αναλύσεις καλά, είναι σαν να το χάνει ο Ολυμπιακός μόνος του και να το κερδίζει ο Παναθηναϊκός ταυτόχρονα, επειδή έχει μπει και είναι. Θα τα παίξουμε όλα στο τέρμα, θα πάμε να πάρουμε το παιχνίδι κλπ. Ο Ολυμπιακός μπαίνει, παρουσιάζεται στο ημίχρονο, έχει μια πολύ καλή διαφορά απέναντι στον Παναθηναϊκό, παίζει στην έδρα του, έχει το momentum, δεν το κρατάει, χάνει πολλές βολές, κάνει λίγα λάθη, παίρνει αρκετά ελεύθερα σουτ, 9 αν δεν κάνω λάθος, και ευστοχεί σε ένα, δεν ξέρω αν το θυμάσαι, είναι από τη γωνία το τρίποντο του Λαρετζάκη. Του Λαρετζάκη, μπράβο. Από τη γωνία, δύσκολο σουτ. Και... πιο εύστοχος ο Παναθηναϊκός. Πολύ. Επίσης, στο δεύτερο ημίχρονο ο Ολυμπιακός, όποτε κατέβαζε την μπάλα ο Ναν, τον έβλεπε απλά με ποιο τρόπο θα καταλήξει την μπάλα στο καλάθι. Δηλαδή, φαινόταν ότι ο Ναν περνάει το κέντρο και θα δούμε τώρα τι θα κάνει. Θα σταματήσει, θα κάνει ένα βήμα πίσω και θα σουτάρει, θα μπει, θα κάνει μπάσιμο, θα βάλει ένα δίποντο έτσι, ή θα πάει να μπει μέσα στη ρακέτα και θα πασάρει την μπάλα στο Λεσόρ ή στον όποιο Λεσόρ ή στον Γκραντ, ας πούμε, και θα κάνουν παιχνίδι οι υπόλοιποι. Οπότε αυτό, ναι. Έχει μια πολύ καλή εικόνα ο Ολυμπιακός. Αν εξαιρέσει τα ελεύθερα σουτ που πήρε. Γενικά οι τελικοί, δεν έχουμε συνηθίσει να βλέπουμε βασικά τελικούς που να έχουν ομάδες τόσα πολλά άστοχα ελεύθερα σουτ, τόσες πολλές άστοχες βολές. Δεν ξέρω τι μπορεί να πήγε λάθος για τον Ολυμπιακό. Πάντως ξέρω σίγουρα ότι ο coach Μπαρτζόκας θα προσπαθήσει να διορθώσει την κατάσταση. Όπως ο coach Αταμάν θα προσπαθήσει να πάρει το παιχνίδι για να το φέρει στα μέτρα του. Όπως ξέρει και έχει κάνει πολλές φορές φέτος και στην Ευρώπη. Παιδιά, νομίζω θα ήταν λάθος να παραβλέψουμε ότι σε ένα σενάριο που επιβεβαιώνει τον Παναθηναϊκό ότι κερδίζει και κατακτά το πρωτάθλημα, θα γίνει μόλις η δεύτερη ομάδα στην ιστορία του ελληνικού πρωταθλήματος που θα καταφέρει να γυρίσει εις βάρος του σειρά από το 2-0. Πολύ δύσκολο. Η τελευταία ομάδα που το έκανε, για να καταλάβετε, ήταν πριν 22 χρόνια. Ήταν η ΑΕΚ κόντρα στον ίδιο αντίπαλο. Πάλι με τον Ολυμπιακό, πάλι από 2-0. Πάλι από 2-0 είχε προηγηθεί ο Ολυμπιακός. Τότε η ΑΕΚ είχε μια φανταστική ομάδα, κατάφερε και το γύρισε σε 3-2. Βλέπουμε τώρα ότι 22 χρόνια μετά είναι πολύ κοντά στο να συμβεί για δεύτερη φορά αυτό. Το τονίζω γιατί καταλαβαίνουμε όλοι ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο το να μπορέσει μια ομάδα να απολέσει ένα προβάδισμα 2 παιχνιδιών. Ιδίως όταν προέρχεται και από νίκη στην έδρα του αντιπάλου στο πρώτο παιχνίδι. Δεν σου φαίνεται λίγο σαν να είναι φέτος η χρονιά των απρόοπτων, συμβαίνουν δηλαδή πράγματα. Ναι. Δηλαδή είδαμε, ας πούμε, στο μπάσκετ πάλι στην Ευρωλίγκα 2 ομάδες, όχι μία, να παίρνουν το τρίτο παιχνίδι στην έδρα του αντιπάλου. Πράγματι. Ο Ολυμπιακός με την Μπαρτσελόνα, ας πούμε, και η Φενέρ με την. Ποιο ήταν, με το Μονακό. Αν δεν κάνω λάθος, νομίζω, δεν θυμάμαι. Ήταν και η Φενέρ, τέλος πάντων. Είναι λίγο γενικά η χρονιά που δεν μπορείς να προβλέψεις πάρα πολλά πράγματα. Για μένα είναι πολύ καλό αυτό, γιατί δείχνει ότι έχει ανεβεί λίγο το επίπεδο, γίνεται και το unexpected, γίνονται και πράγματα που δεν είχαμε συνηθίσει να γίνονται. Είναι το 24 έτσι, έχει ένα άρωμα 2004, είμαι και λίγο πιο ρομαντικός. Έχει ένα τέτοιο άρωμα μόνο που δεν πήγαμε στο Euro. Δεν πήγαμε στο Euro. Κακό θέμα αυτό. Παιδιά, θα σχολιαστεί αργότερα το Euro, μην νομίζετε. Ναι. Οι ποδοσφαιρόφιλοι δεν θα μείνουν παραπονεμένοι. Ακολουθεί μίνι ανάλυση για το Euro. Αλλά όπως καταλαβαίνετε, νομίζω είναι στη σκιά του πέμπτου τελικού. Σήμερα όλοι νομίζω ότι οι περισσότεροι από εμάς, είτε μπασκετικοί είτε όχι, θα το δουν το παιχνίδι. Σήμερα θα παρακολουθήσουν αυτό το παιχνίδι. Θα το παρακολουθήσουν όλο το παιχνίδι. Δηλαδή, σε αυτούς τους τελικούς, δηλαδή τώρα φέτος, βλέπω στο Instagram και γενικά στο social να ανεβάζουν και άνθρωποι οι οποίοι δεν έχουν ξαναδεί να ανεβάσουν για τον Παναθηναϊκό, για τον Ολυμπιακό. Ναι. Βλέπω κοπέλες που μπορεί να μην ασχολιόντουσαν ή να ασχολούνται και να μην το είχαν δείξει. Γενικά υπάρχει πάρα πολύ μεγάλη συμμετοχή και σαν φιλαθλοί στα παιχνίδια αυτά. Δείγμα το ότι βλέπουμε πάρα πολύ καλούς τελικούς, έτσι. Αν δεν κάνω λάθος, πρέπει να βλέπουμε τους καλύτερους τελικούς στην Ευρώπη αυτή τη στιγμή. Εντάξει, μεγάλες ομάδες και οι δύο. Πραγματικά. Αυτό, ναι.
9 και 4 παιδιά. Δύσκολο παιχνίδι, πολύ αμφίροπο. Όπως είπα και πριν, δεν πιστεύω ότι ο Παναθηναϊκός είναι το φαβόρι που μπορεί να πει κανείς παιδιά δεν το χάνει. Ναι, ότι έτσι, είναι σε κάθε μάστα, περίπτωση. Ναι. Οκ. Νομίζω Σίγουρα, όλοι Ολυμπιακός. λίγο πολύ έχουμε στο μυαλό μας ότι είναι πιο κοντά στον τίτλο. Ωστόσο, δεν νομίζω ότι κανείς θα ήταν έκπληκτος αν Ολυμπιακός. 11 η ώρα το βράδυ οι Ολυμπιακοί έχουν εξηγηθεί τους δρόμους και πανηγυρίζουν την κατάκτηση του πρωταθλήματος. Το οποίο έχει γίνει πάρα πολλές φορές φέτος. Δηλαδή έχουμε Το οποίο, κουραστεί παιδιά, να εντάξει, το νομίζω βλέπουμε. οι Ολυμπιακοί πλέον έχουν κατασκηνώσει έξω και απλά πανηγυρίζουν. Για κάποιο λόγο θα πανηγυρίσουν. Απλά περιμένουν στο πεζοδρόμιο και απλά κάποια στιγμή θα πανηγυρίσουν. Κάποιος στο Πασαλιμάνι. Το Πασαλιμάνι από την κατάκτηση του Conference δεν το έχουν φτιάξει. Ο δρόμος όντως έχει. Γιατί ακόμα περιμένουν τα επόμενα πανηγύρια. Και σου λέει θα τα φτιάξουμε μέσα στο καλοκαίρι. Νομίζω ότι πραγματικά σε κάθε περίπτωση πολύ επιτυχημένη χρονιά για τον Παναθηναϊκό. Τώρα μιλάμε για τον μπάσκετ. Έτσι. Πολύ επιτυχημένη χρονιά προφανώς. Πήγε, επένδυσε πολύ και στον προπονητή του. Πολλά λεφτά πέσανε. Φοβερός προπονητής. Έτσι. Φοβερή προσωπικότητα. Φοβερή προσωπικότητα, Σαν πολύ τον έντονη προσωπικότητα. Είτε τον συμπαθείς είτε όχι. Δεν μπορεί νομίζω κανείς να αμφισβητήσει ότι είναι ένας φανταστικός προπονητής και ότι μεταφέρει στους παίχτες του το πάθος του και την ενέργειά του. Με τα καλά του και με τα κακά του. Πάντα. Άνθρωπος γάρ. Όλοι οι προπονητές, όλοι οι άνθρωποι. Έτσι είναι οι προπονητές με τα πάθη τους και τα λάθη τους. Οκ. Παναθηναϊκός. Προερχόμαστε από μια χρονιά που έχει τερματίσει 10ος πόσο. Το 10ο, αν δεν κάνω λάθος. Παιδιά δεν χώραγε. Βλέπαμε τη βαθμολογία της EuroLeague στο κινητό και έπρεπε να κάνουμε 3 σχόλια για να βρούμε τον Παναθηναϊκό. Φοβερό comeback. Έτσι, πάλευε με τη Ζαλγκύρης και με τον έτσι, ποιος θα βγει τελευταίος και πρώτο-τελευταίος. Φοβερό comeback. Επένδυσε πολύ. Πολλοί λέγανε, κρατούσαν μικρό καλάθι κάποιοι, νέα ομάδα, νέος προπονητής, ίσως χρειαστεί ένας χρόνος προσαρμογής. Όπως αποδείχθηκε στην αρχή, ήταν λίγο δυσκύλιος ο Παναθηναϊκός. Κέρδισε κάποια δυνατά παιχνίδια, έχασε κάποια που θεωρούσαμε ότι θα μπορούσε να τα πάρει. Στην πορεία νομίζω βρήκε ένα ρυθμό και κατάφερε να πάει σε ρί μέχρι το Final Four. Είναι σαν να δέσανε οι παίκτες. Νομίζω δέσανε και μπόρεσε να αποδώσει πολύ καλύτερα. Να σου πω κάτι. Αυτό το παράδειγμα που λες τώρα, αν το συγκρίνουμε ας πούμε με το. Τώρα σε πάω τελείως αλλού, απλά επειδή μου κάθεται πολύ κοντά οι δύο περιπτώσεις. Ο Παναθηναϊκός, όπως λες στην αρχή της χρονιάς, δεν είχε δέσει τόσο πολύ. Είδαμε και τα παιχνίδια ας πούμε, του Super Cup. Το Super Cup βασικά. Ο Ολυμπιακός το πήρε πιο εύκολα. Δηλαδή δεν βλέπουμε αυτή την πολύ μεγάλη κόντρα που υπάρχει πια. Δηλαδή έχει δέσει πια ο Παναθηναϊκός σαν σύνολο. Φέτος στο ποδόσφαιρο, ο Ολυμπιακός, αν θυμάσαι, μέχρι το Φλεβάρι ήταν λίγο. Δεν ξέρουμε τι γίνεται, είμαστε λίγο. Ναι. Και τελικά ο Ολυμπιακός σε μια χρονιά την οποία δεν κατακτά το πρωτάθλημα ούτε το κύπελλο της Ελλάδας, πάει conference για πρώτη χρονιά και το κατακτά. Δηλαδή ένα μυθικό που δεν νομίζω ότι θα φανταζόταν κανένας αυτό. Μυθικό, παιδιά, μυθικό. Είναι πραγματικά. Θέλω να πω ότι η ομάδα δένει. Δηλαδή ξαφνικά το Φλεβάρι έτσι και ο Παναθηναϊκός ζένει ξαφνικά στο μπάσκετ και κατακτά την Ευρωλίγκα, παίρνει τη μέγιστη τιμή στην Ευρώπη. Κάτι, παιδιά, κάτι το οποίο σχολιάζαμε κατά τη διάρκεια, νομίζω, στο ημίχρονο με το Λευτέρη του τελευταίου τελικού, είναι ότι έχεις από τη μία τον Παναθηναϊκό, ο οποίος έχει πάει και έχει κατακτήσει τη μεγαλύτερη μπασκετική διοργάνωση της Ευρώπης, με το μεγαλύτερο κύρος και την πιο δύσκολη προφανώς για να κατακτήσει κάποια ομάδα, την Ευρωλίγκα, νικώντας έναν φανταστικό αντίπαλο. Ένα αντίπαλο που για πολλούς ήταν το φαβορί για την κατάκτηση και κακά τα ψέματα διαστημική ομάδα. Αυτή η ομάδα πια δηλαδή, όπου συναντάμε τη φανέλα της Real, πρέπει να είναι δηλαδή ακόμα και δεν ξέρω. Παιχνίδι στον υπολογιστή να είναι. Και στο τάβλι να κατεβάσει η ομάδα η Real. Η φανέλα είναι πολύ βαριά. Θα παίρνει πανευρωπαϊκά πρωταθλήματα. Ναι, είναι πολύ βαριά φανέλα. Την είδαμε τη Real, παιδιά, στο ημίχρονο του ημιτελικού να έχει βάλει 50 πόντους στον Ολυμπιακό. Δεν θυμάμαι τώρα το ακριβές νούμερο. Εξωπραγματική επίθεση. Περιφέρεια, φανταστική. Ναι. Ρακέτα. Αλλά πολύ γεμάτη ομάδα, πολύ μεγάλο. Πραγματικά. Φανταστικό ρόστερ. Προσπάθησε ο Ολυμπιακός να την κυνηγήσει προς το τέλος. Ήταν δύσκολο. Όλοι περιμέναμε ένα παιχνίδι με τον Παναθηναϊκό στον τελικό. Λίγο πολύ λίγο μοιρασμένα, αλλά να υπερτερήσει η ποιότητα της Real. Ναι. Είδαμε ένα δεύτερο ημίχρονο από τον Παναθηναϊκό στο τελικό της Ευρωλίγκας. Φοβερό. Όνειρο για την κάθε ομάδα. Του πήγε δηλαδή ακριβώς όπως ήθελε. Του βγήκαν τα σουτ, του βγήκαν οι άμυνες. Αποσυντώνησε
την επίθεση της Real και κατάφερε να κατακτήσει τον τρόπαιο. Γυρνώντας σε αυτό που ήθελα να πω, είναι ότι βλέπεις τον Παναθηναϊκό να κατακτάει την Ευρωλίγκα. Οκ, εκστασιασμένοι οπαδοί του. Και έχεις από την άλλη τον Ολυμπιακό, ο οποίος μέχρι στιγμής έχει κατακτήσει όλες οι χώρες διοργανώσεις στις οποίες έχει παίξει, νικώντας σε όλες τον Παναθηναϊκό και στο Super Cup και στο κύπελο. Οκ. Κατά τη διάρκεια του τέταρτου παιχνιδιού, λέγαμε ότι αν κερδίσει ο Ολυμπιακός τον Παναθηναϊκό και κατακτήσει και το πρωτάθλημα, θα έχει πάρει 3 εγχώριους τίτλους, νικώντας τον αιώνιο αντίπαλό του, και κάποιοι θα είχαν πικρία. Οκ, κατανοητό. Ναι. Απλά για μένα είναι πολύ πετυχημένη χρονιά για τον Ολυμπιακό. Γιατί με αυτό το ρόστερ που είχε, δεν λέω ότι είναι κακό ρόστερ, αλλά νομίζω ότι αν το συγκρίνουμε με τα χρήματα και την ποιότητα του Παναθηναϊκού, της Real, σε κάποιες περιπτώσεις θα σου βάλω και τη Φενέρ. Πιστεύω είναι ματσαρισμένο εκεί, αλλά τη Φενέρ. Ναι. Πάει σε τρίτο σερί Final Four. Ολυμπιακός. Ναι. Σε τρίτο σερί Final Four και έχει κερδίσει όλους τους εγχώριους τίτλους. Δεν είναι καθόλου αμεληταίο. Όχι, ναι, ισχύει. Κοίτα, ο Ολυμπιακός γενικά έχει προσπαθεί βασικά με τον coach Μπαρτζόκα να φτιάξει μία ομάδα. Δεν θέλει να έχει, από αυτά που βλέπουμε και γίνονται δηλαδή στο σωματείο, πρωταγωνιστές και παίχτες οι οποίοι είναι ονόματα και να στηριζόμαστε μόνο σε αυτόν ή μόνο σε δύο ή μόνο σε τρεις. Είναι πολύπλευρη δηλαδή ομάδα, η οποία δεν ξέρεις ποιος παίρνει θα της βγει ποιο παιχνίδι. Μπορεί σήμερα να κουβαλήσει ο Κάναν, μπορεί αύριο να κουβαλήσει ο Πίτερς, μπορεί μεθαύριο να κουβαλήσει ο Παπα-Νικολάου. Δηλαδή, όλοι μπορούν να κουβαλήσουν, δεν ξέρει η αντίπαλη ομάδα ποιον τον περιμένει. Και γι' αυτό το λόγο νομίζω κιόλας ο Ολυμπιακός, βασικά τον Ολυμπιακό, δεν θέλουν να τον βρουν αντιμέτωπο οι ομάδες της Ευρωλίγκας. Τον θεωρούν δύσκολο αντίπαλο, γι' αυτό το λόγο ακριβώς. Είναι δύσκολοκατάβλητος. Δεν ξέρεις από πού να το περιμένεις. Δηλαδή, μπορεί σήμερα ο Πίτερς να μην βγαίνει, θα σου βγει ο Κάναν. Μπορεί ο Κάναν να μην βγαίνει, θα σου βγει ο Γουόκα. Μπορεί να μην βγαίνει ο Παπα-Νικολάου, θα σου βγει ο Μιλουτίνοφ. Είναι δηλαδή αυτό το Μπαρτζόκας μπάσκετμπολ που παίζουν οι παίχτες και η νοοτροπία του ότι όλοι μαζί, αν δεν βγει, κουβαλάω εγώ. Είναι κάτι που δεν βλέπουμε σε όλες τις ομάδες. Έτσι. Δηλαδή, ας πούμε, θυμάμαι παιχνίδια άλλων ομάδων που όταν δεν. Ας πούμε, η Μακάμπι, ας πούμε, με τον Παναθηναϊκό, χωρίς τον αρχηγό της, ήταν τελείως διαφορετική ομάδα. Ήταν μια ομάδα την οποία εγώ δεν πίστευα ότι είχε καταφέρει να φτάσει μέχρι εκεί. Δηλαδή, ναι. φαινόταν. Στο πρώτο παιχνίδι ήταν τελείως διαφορετικό το σκηνικό. Δεν ξέρω, ο Ολυμπιακός έχει καταφέρει και το έχει χτίσει αυτό. Είναι προφανώς τα εύσημα και, αν όχι μόνο και βασικά, ναι, στον coach Μπαρτζόκα για ό,τι έχει πετύχει. Η συνεισφορά του είναι, νομίζω, εντάξει. Ο οποίος φέτος έχει σχολιαστεί πάρα πολύ από όλους. Και δεν θα μας κάνει και εντύπωση, δηλαδή, αν σε κάποια στιγμή, γιατί τον βλέπουμε και βγαίνει συνεντεύξεις και μιλάει, αλλά δεν λέει πολλά. Κρατάει έτσι λίγο μια. Εντάξει, προφανώς δεν λέει αυτά που θέλει να πει, νομίζω. Αυτό ακριβώς. Προσπαθεί να τα φιλτράρει για να μην κάνει δηλώσεις τις οποίες θα συζητάμε για χρόνια. Ναι. Γενικά πολύ ένταση. Εντάξει, νομίζω ότι αυτό κάνει για ένα κύκλο και έρχεται σε αυτό που αναφέραμε πολύ λίγο στην αρχή για το παρασκήνιο. Παιδιά, παρασκήνιο και Ελλάδα νομίζω είναι δύο έννοιες παντρεμένες. Εντάξει, δεν νομίζω ότι διαφωνεί κανείς. Πραγματικά, δηλαδή. Όταν μιλάμε για Ελλάδα, δεν νομίζω ότι υπάρχει άνθρωπος που μπορεί να ισχυριστεί ότι το παρασκήνιο δεν παίζει. Τι να πω. Και δημοσιογραφικά, έτσι. Καλά, δημοσιογραφικά, δηλαδή, παιδιά. Ναι, βλέπουμε δημοσιογράφους οι οποίοι μπορεί να πάρουν ένα θέμα και να το κάνουν τελείως άλλο από όποιο θέμα θες. Δηλαδή, π.χ. τώρα έχουμε Ιούνιο και έχουμε δει 4-5 μεταγραφές στον Ολυμπιακό, που τελικά καμία δεν έχει γίνει ποτέ στο μπάσκετ. Άλλες 4-5 στο Παναθηναϊκό, τα ίδια και στο ποδόσφαιρο. Δηλαδή, υπάρχει μια παραφιλολογία σε όλο το. Κοίτα, ας πω λίγο κάτι που εμένα, ας πούμε, τώρα μου έρχεται ένα τελείως ότι να είναι παράδειγμα, θα το πω όμως. Γιατί για μένα έχει μια μικρή σημασία. Δεν θυμάμαι τώρα σε ποιο παιχνίδι ήταν ακριβώς, όπου κάτι γίνεται μια παρεξήγηση μεταξύ, νομίζω, Γκος και Μπαρτζόκα. Κάτι φωνάζει ο Μπαρτζόκα στον Γκος. Ναι. Και το τρίτο παιχνίδι, νομίζω ήταν. Ναι. Όσοι έχουμε μια αλφα τριβή με το άθλημα, καταλαβαίνουμε ότι προφανώς ο αθλητής εκείνη τη στιγμή έχει 7 εκατομμύρια παλμούς, έχει τρομερή ένταση και πίεση. Αντίστοιχα, ο προπονητής, ό,τι και να γίνει, σχεδόν πάντα δεν είναι ικανοποιημένος και έχει ένα παράπονο. Πάντα. Και βγαίνει μια στιγμή όπου κάνει ένα παράπονο ο Μπαρτζόκας με τον όποιο τρόπο και αντιδράει λίγο ο παίκτης. Ναι. Λογικό. Στο τελευταίο παιχνίδι,
δεν θυμάμαι σε ποιο χρονικό σημείο είναι, όπου έχει την μπάλα στα χέρια του ο Γκριγκόνης, σε πολύ κρίσιμη καμπή και πάει να παίξει μία πάσα και κάνει βήματα. Ήταν από τα κρίσιμα. Πολύ κρίσιμο λάθος Ναι, θα μπορούσε να αποδειχθεί. Έκρηξη του. Έκρηξη Αταμάν, του τα ψέλνει, γιατί νομίζω ζητάει time out, κάτι γίνεται και έχουμε ένα πλάνο όπου ο Αταμάν Δεν το είδες, ναι, ταχώνει στον Γκριγκόνης και ο Γκριγκόνης ενώ προχωράει, γυρνάει το κεφάλι και σαν να πάει να του πει τι μου λες τώρα ρε φίλε. Του τόπου του λέει, Ναι. what are you saying. Ναι. Δηλαδή, οκ. Υπάρχει Και ένταση, παιδιά, εντάξει. βλέπεις για το ένα, για την ανταλλαγή κουβέντων, ας πούμε. Απόψε, ναι, Ναι, του του κόσμου με τον Μπαρτζόκα. Ότι άρθρο το ένα τ' άλλο, η ένταση Μπαρτζόκα, Διαβάσαμε. το σχολίασε ο Μητσοτάκης, δεν ξέρω τι, έγινε χαμός. Ο οποίος είναι και καλεσμένος του Γιαννακόπουλου σήμερα στο ΆΚΑ. Λοιπόν, και βλέπεις φίλε, ένα τέτοιο σκηνικό που για μένα νομίζω είναι πάνω κάτω ίδιες περιστάσεις, έκρηξη προπονητή και απάντηση παίχτη. Άμα δεν το σχολίαζα τώρα και δεν το είχαμε δει οι 5-10 που το καταλάβαμε, Η αλήθεια δεν το διάβασα πουθενά. θα έχει περάσει φίλε έτσι, πάνω το κεφάλι μας. Όχι, δεν το λέω από την άποψη ότι θα έπρεπε να σχολιαστεί και αυτό. Δεν θα πρέπει να σχολιαστεί κανένα από τα δύο. Απλά Ναι. πώς γίνεται κάποιοι άνθρωποι, Τα δημοσιογράφοι δημοσιογραφικά- επαγγελματίες, Ναι, να είναι. στη μία περίπτωση να δημιουργούν σάλο, Ναι. Υπάρχει επιλεκτική δημοσιογραφία. υπάρχει ρε φίλε επιλεκτικό τέτοιο. Θα μου πεις: OK, ο Παναθηναϊκός και το παιχνίδι το κέρδισε. Αν είχε χάσει το πρωτάθλημα, θα έπαιζε. Μπορεί. Μπορεί, ποιος το ξέρει, ναι. Μπορεί. Όντως. Είναι Πάντως- ίδιες περιπτώσεις όμως. Ναι. Πάντως Για γενικά μένα. υπάρχει ένταση στα παιχνίδια. Γενικά Ναι. είναι λογικό το να ξεσπάσει ο καθένας. Εντάξει, τα παιχνίδια κιόλας όταν έχεις φτιάξει ένα πλάνο, σκέψου τώρα τι πλάνα φτιάχνουν οι προπονητές, έτσι. Ναι. Όταν έχουν να αντιμετωπίσουν, γιατί είναι και οι δύο φοβεροί προπονητές. Σκέψου ότι όταν δεν σου βγαίνει ένα πλάνο, βγαίνει μια ένταση και η ένταση βγαίνει στους παίχτες και οι παίχτες βγάζουν ένταση στους διαιτητές και είναι όλο το. Είναι ναι, ένα και οι κλίμα. φύλαθλοι, δηλαδή είναι αρκετά περίεργο. Ναι. Τώρα κάτι άλλο που θέλω να πούμε έτσι πάλι για το τέτοιο είναι ότι ο Ολυμπιακός γενικά έχει μάθει στα δύσκολα. Τι εννοώ. Εννοώ ότι θυμάμαι άπειρες φορές και φέτος και τις προηγούμενες χρονιές ο Ολυμπιακός μόνιμα να μπαίνει στο γήπεδο έχοντας, αν θέλεις, μια ητοπάθεια. Ναι. Εννοώ ότι να βρίσκεται, τελικά πάει, παίζει λίγο μέτρια και βρίσκεται στο ημίχρονο να χάνει με 10, με 8, με 12, με 16 πόντους κλπ. Και τον έχουμε δει πάρα πολλές φορές να επανέρχεται στο παιχνίδι και Ναι, όχι ναι. μόνο να επανέρχεται στο παιχνίδι, αλλά και να παίρνει πάρα πολλά από τα παιχνίδια τα οποία χάνει στο ημίχρονο. Το οποίο είναι συμπέρασμα ότι γίνεται πάρα πολύ καλή δουλειά και δίνονται πολύ καλές οδηγίες από τον coach στο ημίχρονο και επίσης ότι ο Ολυμπιακός είναι σαν να έχει χτιστεί για αυτά τα δύσκολα, δηλαδή βάλει τον δύσκολη συνθήκη και πάρει τη ζωή. Σαν να αντιδράει καλύτερα, σαν να το παίρνει πεισματικά και να βγάζει τον καλύτερο του εαυτό. Κοίτα, αυτό που σκεφτόμουν εγώ πριν, ακουμπάει πολύ σε αυτό που λες, είναι ότι όχι μόνο φέτος, γενικά ο Ολυμπιακός με προπονητή τον Μπαρτζόκα έχει πάρει πολύ πιο δύσκολα παιχνίδια από το σημερινό. Ναι, ισχύει. Σε βαθμό δυσκολίας, σε άποψη έδρας, από άποψη εμπειρίας, από άποψη ρόστερ, έχει βρεθεί σε πολύ δύσκολες καταστάσεις. Ναι. Και έχει καταφέρει όχι μόνο. Βασικά, με δεδομένο αυτό και πες με ένα δεδομένο κακό ξεκίνημα στο παιχνίδι, έχει βρεθεί σε πολλές περιπτώσεις νικητής. Δεν θα Ναι. μου κάνει έκπληξη ένα σενάριο σήμερα με τον Παναθηναϊκό με φόρα από το 2-2, με φόρα από τον κόσμο, με φόρα από τη δίψα για το πρωτάθλημα, να φτάσει σε μια διαφορά στο ημίχρονο και να πάμε στον πόντο στο δεύτερο ημίχρονο και να κερθεί ο τίτλος εκεί. Δεν θα μου κάνει καθόλου εντύπωση, Ναι. να σου πω την αλήθεια. Okay. Σε κάθε περίπτωση. Φοβερό παιχνίδι. Ναι. Αν σταθούμε τώρα σε αυτό που λες, επειδή το σκέφτηκα λιγάκι. Δηλαδή, όλο αυτό το ότι ο Ολυμπιακός επιστρέφει και τις καταστάσεις κλπ. Αν με ρώταγες γενικά την πρόβλεψή μου για το παιχνίδι σήμερα, είναι ότι του Ολυμπιακού μπορεί να του βγει. Εντάξει, ο Παναθηναϊκός θα παίξει την έδρα του, έχει το momentum, πάει να πάρει τον τίτλο κλπ. Αν του βγει το παιχνίδι του Ολυμπιακού, σήμερα θα πάρει το πρωτάθλημα στο ΆΚΑ. Αν δεν του βγει το παιχνίδι του Ολυμπιακού όμως, θεωρώ ότι δηλαδή η διαφορά δεν θα είναι και πάρα πολύ μεγάλη. Όχι. Θα δούμε δηλαδή ένα ντέρμπι το οποίο θα το παλέψουν και οι δύο ομάδες και θεωρώ ότι δεν θα ξεφύγει.
Δηλαδή και πίσω σκορ τον Ολυμπιακό θεωρώ ότι θα το παλεύει να είναι κοντά. Προφανώς ο Παναθηναϊκός για πάρα πολύ περισσότερους λόγους και ο πιο βασικός είναι λόγω έδρας και για να μην απογοητεύσει και τον κόσμο του. Ναι. Θα θέλει να το πάρει οπωσδήποτε το παιχνίδι για να στήσει τη γιορτή που θέλει να στήσει. Οπότε ίσως και στοιχηματικά να έχει αυτό. Το να παίξουμε δηλαδή κάτι στο διπλό με ένα αρκετά καλό handicap συν προς τον Ολυμπιακό. Εντάξει, παιδιά, πάνω σε αυτό που λέει ο Λευτέρης, νομίζω αν δούμε καθαρά στοιχηματικά το παιχνίδι, με μια πολύ γρήγορη ματιά, τώρα πριν ξεκινήσουμε το βίντεο, καθόμουν και έβλεπα λίγο, φαντάζομαι όπως όλοι μας, έτσι κυκλοπαιδικά, να δούμε τι παίζει με αποδόσεις. Έχω δει άπειρα στοιχήματα το πρωί. Καλά, τα στοιχήματα δίνουν και παίρνουν. Πολλά με συναίσθημα, πολλά με μια δόση ρεαλισμού. Αυτή τη στιγμή, παιδιά. Αλλά παρόλα αυτά όλα μέσα, έτσι. Είναι όλα μέσα, θεωρώ εγώ. Αν δούμε καθαρά το παιχνίδι με βάση μόνο νικητή, ο Παναθηναϊκός παίζεται στο 1,40. Σε γνωστή μπλε στοιχηματική αυτή τη στιγμή, για να μην κάνουμε και διαφήμιση. Ναι. Παρότι είμαστε στο ξεκίνημά μας, άμα θέλει να μας στείλει μήνυμα να την κάνουμε sponsor. Σε γνωστή μπλε στοιχηματική, παιδιά, η νίκη του Παναθηναϊκού, χωρίς τίποτα άλλο μέσα, παίζεται στο 1,40. Καταλαβαίνουμε ότι, και αυτοί οι άνθρωποι που είναι επάγγελμά τους να βγάλουν σωστές αποδόσεις, το βλέπουν λίγο ότι ο Παναθηναϊκός εύκολα ή δύσκολα θα το πάρει το παιχνίδι. Ναι. Η νίκη του Ολυμπιακού παίζεται στο 3,50. Πολύ μεγάλη απόδοση. Επισημαίνω πάλι, χωρίς κάποιο handicap ή οτιδήποτε. Πολύ μεγάλη απόδοση για μένα, η απόδοση στην νίκη του Ολυμπιακού. Ωστόσο, νομίζω δείχνει και γενικά την τάση που έχει κινηθεί η άποψη περί φαβορί κτλ. Ναι. Η δική μου άποψη, τόσο στοιχηματικά όσο και γενικά για το παιχνίδι, είναι πολύ κοντά σε αυτό που είπε ο Λευτέρης. Θεωρώ κλειστό παιχνίδι. Κλειστό, Οι διαφορές δεν νομίζω ότι θα ξεφύγουν. Θεωρείς δηλαδή πάλι ότι δεν θα βρουν τόσα πολλά εύσογα σουτ οι παίκτες? Γιατί αν αναλογιστείς τώρα τα ποσοστά και των δύο ομάδων, είχαν πολλά εύσογα σουτ. Και οι δύο ομάδες. Ναι. Θεωρείς ότι πάλι θα μείνει σε χαμηλό line? Θα δούμε δηλαδή ένα ντέρμπι με πιο πολύ ένταση. Θα δούμε ένα ντέρμπι με πολλή ένταση. Και όχι τόσο πολύ. Αρκετό φάουλ, πιστεύω. Okay. Δεν θα λείψουν, πιστεύω, οι στιγμές από συγκέντρωση, ας πούμε. Ναι. Κάποια ανόητα φάουλ. Ναι, κατάλαβα. Κάποια έκρηξη, τυχαία έκρηξη Αταμάν με κάποια τυχαία τεχνική ποινή. Τυχαία γεγονότα όλα αυτά, παιδιά, δεν ανταποκρίνονται στην πραγματικότητα. Εντάξει, όπως είπαμε και οι δύο προπονητές ζουν το παιχνίδι πάρα πολύ. Ζουν για το παιχνίδι, παιδιά, και καλά κάνουν. Δηλαδή, ας πούμε, θυμάμαι στο τελευταίο παιχνίδι ότι ο coach Αταμάν πατάει μέσα στο γήπεδο, μιλάει σε παίχτη του και τρώει τεχνική ποινή. Δεν το έχει καταλάβει καν ότι βρίσκεται μέσα στο γήπεδο, φαντάζομαι. Πραγματικά το πιστεύω και εγώ ότι απλά η παρόρμησή του ήταν να κάνει αυτό για να δώσει οδηγία έξαλλος και πήρε 5 βήματα, παιδιά, βρέθηκε. Ήταν μέσα στον αγωνιστικό χώρο. 5 βήματα μέσα στο παρκέ. Σε κάθε περίπτωση, αυτός πιστεύουμε, παιδιά, ότι θα είναι ο τελικός σήμερα. 9 και 4, R3. Κάτι τελευταίο. Θεωρείς ότι. Γιατί εντάξει, το τελευταίο παιχνίδι που είδαμε τον Ναν να κάνει απίστευτα πράγματα. Επιβεβαίωσε για άλλη μια φορά την ταυτότητα που έχει στο μπάσκετ και γενικά στον ελληνικό χώρο. Είναι πολύ μεγάλος παίκτης. Θεωρείς ότι ο coach Μπαρτζόκας θα προσπαθήσει να τον περιορίσει σε αυτό το παιχνίδι περισσότερο από το προηγούμενο? Σε κάθε περίπτωση. Πιστεύω ότι ο Μπαρτζόκας θα προσπαθήσει να τον περιορίσει τον Ναν. Βέβαια, στην εξίσωση αυτό που λέγαμε προηγουμένως, πολυφωνία στον Παναθηναϊκό. Πολυφωνία σε βαθμό που είναι εκνευριστική για τον αντίπαλο. Ναι. Δηλαδή, θα περιορίσει τον Ναν. Άμα προσπαθήσει να φτιάξει ένα σύστημα και να επιδιώξει να αφοπλίσει τον Ναν, θα πάει πολύ μπάλα στα χέρια του Λούκα. Θα πάει πολύ μπάλα στα χέρια του Γκραντ. Επόμενο. Κομβικό παιχνίδι Κομβικό παιχνίδι και νομίζω για όλους. Για τον Κώστα Λούκα δεν έχει σχολιαστεί. Κομβικό. Παιδιά, είναι παιχνίδι που θα συζητηθεί πολύ. Ναι. Γενικά η σειρά και γενικά η κίνηση του Λούκα, αυτή η μεταπήδηση στον αιώνιο, δεν νομίζω ότι θα ξεχαστεί εύκολα. Ο κόσμος του Ολυμπιακού πραγματικά δεν νομίζω ότι θα ξεχάσει. Ναι. Όπως αντίστοιχα, ο κόσμος του Παναθηναϊκού δεν είχε ξεχάσει τη μετακίνηση του Σπανούλη. Εννοείται. Κίνηση που προφανώς πλήγωσε πάρα πολύ τους οπαδούς του Τριφυλιού. Έτσι. Είναι, αν θες, και ένα προσωπικό στοίχημα για τον Κώστα Λούκα το σημερινό. Το γεγονός, όχι τόσο πολύ ότι προσπαθεί να αποδείξει, γιατί ο Κώστας Λούκας είναι ο Κώστας Λούκας και όλοι το γνωρίζουμε αυτό,
Αλλά θεωρώ ότι είχε ένα έξτρα κίνητρο η μεταπήδησή του στον αιώνιο αντίπαλο και η κατάκτηση και χώριου και ευρωπαϊκού τίτλου με τη φανέλα του Παναθηναϊκού. Νομίζω ότι είναι ένα σενάριο το οποίο και ο ίδιος κάνοντας μετακίνηση στον Παναθηναϊκό θα το έβλεπε σαν όνειρο. Πρώτη χρονιά, μετά από τέτοια μετακίνηση, να βρεθεί πρωταθλητής Ευρώπης και να παίξει ένα τόσο κρίσιμο παιχνίδι. Τελευταίο παιχνίδι, ναι. Τελευταίο παιχνίδι της χρονιάς για να κατακτήσει τον τίτλο σε βάρος της ομάδας από την οποία έφυγε και τον ανέδειξε. Θεωρείς ότι αν τελικά ο coach Μπαρτζόκα σήμερα καταφέρει να περιορίσει τον αν θα παίξει κομβικό παιχνίδι ο Σλούκας, ή το βλέπεις να πηγαίνει κάπου αλλού το μπαλάκι? Εγώ θεωρώ ότι. Είδαμε τον Ναν να οργιάζει στο Game 4. Θεωρώ ότι στο Game 5 θα πάρει το όπλο του ο Σλούκας. Άποψή μου είναι ότι σήμερα, όντας και προσωπικό στοίχημα για τον ίδιο, θα επιδιώξει να κάνει μια πολύ καλή εμφάνιση. Μια πολύ καλή εμφάνιση από την έννοια ότι θα επιδιώξει να πάρει shoot, θα κυνηγήσει να πάρει τρίποντα, ναι. Θα κυνηγήσει γενικά τους πόντους. Είναι και μοιραίο κιόλας. Βλέπω ενδεχομένως και το Λεσόρ να έχει μεγάλη συνεισφορά. Ο Λεσόρ, ο οποίος, παιδιά, να πούμε κιόλας, ξεκινώντας η χρονιά, πολλοί δεν τον πιστεύανε και λέγανε πού πας με το Λεσόρ στο 5, και μέσα στη χρονιά ο Λεσόρ έκανε παιχνίδια τα οποία κουβάλισε μόνος του. Ατελείωτα ρεπορτάζ. Παιδιά, ο Λεσόρ ήρθε στον Παναθηναϊκό, ένα center, πάμε να βγάλουμε τη χρονιά, και έχει κάνει το παιδί πράγματα και θαύματα, έτσι. Εντάξει. Έχει κουβαλήσει πάρα πολύ παιχνίδια. σε παιχνίδια όπου, ας πούμε, στο τελευταίο παιχνίδι τώρα, στο πρώτο ημίχρονο, δεν είχε πολύ καλή παρουσία και είχε πάρει και κάποια φάουλ από νωρίς. Είδαμε ότι βγήκε στο δεύτερο ημίχρονο και προφανώς και με την τροφοδοσία από τον Ναν και τον Γκραντ, αλλά και σε προσωπικές επιθέσεις, ήταν πολύ ψύχρεμος. Να σου πω κάτι, θεωρώ ότι το Λεσόρ δεν μπορεί να τον περιορίσει κανείς από τον Ολυμπιακό εκτός του Μιλουτίνοφ. Δεν ξέρω αν κάνω λάθος, αν μου φαίνεται έτσι. Όχι, αλήθεια. Θεωρώ ότι ο Μιλουτίνοφ μπορεί να τον σκεπάσει. Δεν βλέπω κάποιο άλλο να μπορεί να τον βγάλει εκτός ρακέτας ή να τον φέρει. Δηλαδή, βλέπεις ότι ο Λεσόρ παίζει είτε με πλάτη, είτε πρόσωπο, είτε οτιδήποτε. Προσπαθεί, παίρνει rebound. Είναι δηλαδή πάρα πολύ δραστήριο στη ρακέτα και μόνο ο Μιλουτίνοφ μπορεί να τον σκεπάσει. Για να μην... Και δεν έχει το φάλ ο Ολυμπιακός. Πολύ σημαντικό. Ναι, δεν έχει το φάλ και στη θέση του Μιλουτίνοφ συνήθως η αλλαγή που γίνεται είναι ότι μπαίνει ο Πετρούσεφ. Για να καλύψει το κενό, προφανώς πολύ. Πιο κοντούλης, πιο εκρηκτικός βέβαια από το Μιλουτίνοφ. Απλά, είναι πιο εκρηκτικός, ωστόσο όταν πηγαίνει η φάση σε δύναμη, σε αλτικότητα, νομίζω υπερτερεί ο Λεσόρ. Ναι, εντάξει. Και, παιδιά, μην ξεχνάμε ότι ο Λεσόρ είναι και φανταστικός στην άμυνα. Δεν είναι μόνο ότι παίρνει επιθέσεις, ότι σκοράρει, ότι έχει πολλούς τρόπους να βοηθήσει. Βέβαια, αν θυμάσαι τα πρώτα παιχνίδια και γενικά δηλαδή προς τα τελευταία παιχνίδια του Παναθηναϊκός, είναι σαν να έχει τραβήξει το Λεσόρ και γενικά τους ψηλούς του προς τη ρακέτα του. Δηλαδή, είδαμε τώρα στο τελευταίο παιχνίδι ο Μιλουτίνοφ, αν δεν κάνω λάθος, είχε 6 πόντους. Που στα προηγούμενα, ας πούμε, έκανε και double-double. Έχουμε δηλαδή σαν συμπέρασμα και σαν αποτέλεσμα ότι σαν να έχει κλειδώσει λίγο τον Ολυμπιακό στο ψηλό παιχνίδι. Ναι. Αυτό το backstep του Παναθηναϊκού όσον αφορά την άμυνα προς τη ρακέτα του και δίνοντας πάρα πολλά ελεύθερα shoot όπως έχουμε παρατηρήσει, τουλάχιστον εγώ στους τελικούς, στο walk-up. Καλά, δεν αφήνουν σε καμία περίπτωση Κάναν και Peters που είναι αρκετά καλοί, φοβεροί σουτέρ βασικά. Δεν τους αφήνουν σε καμία περίπτωση. Δηλαδή δεν ξέρω αν έχει δει το Χουάντσο. Με τι ένταση πάει και πέφτει πάνω στον Peters να παίρνει μπάλα. Δηλαδή ο Peters δεν θυμάμαι κάποιο σουτ που έχει πάρει ξεμαρκάριστος. Είναι όλα πάντα υποπίεση. Είναι όλα πάντα υποπίεση και Ενώ έχουμε δει πολλά, ας πούμε, και του Λαρετζάκη και του Walkup, τα οποία είναι ξεμαρκάριστα σουτ. Κάποια και του Κάναν, λόγω της ταχύτητάς του τα οποία τα παίρνει. Αλλά γενικά αυτοί οι δύο παίκτες, Κάναν και Peters, είναι γενικά μαρκαρισμένοι ασφιχτικά. Και υποχωρώντας και η άμυνα του Παναθηναϊκού των ψηλών προς τη ρακέτα, είναι σαν να περιορίζει το Μιλουτίνοφ. Είναι λίγο περίεργο. Θεωρώ ότι έχει κάνει καλό του Παναθηναϊκού το γεγονός ότι έχει κάνει αυτό το backstep προς την άμυνά του. Σε κάθε περίπτωση, ξέρεις, γίνεται. Συζητάμε κάτι και βγαίνει προκύπτει μια τελείως διαφορετική παράμετρος που δεν γίνεται να αφήσουμε σχολιάστη. Εντάξει, το ρεπορτάζ για αυτούς τους τελικούς θεωρώ μπορούμε να μιλάμε για 3 ώρες. Και 3 ώρες, είναι αλήθεια.
Δηλαδή πάντα κάτι, όπως το λες, πάντα κάτι προκύπτει, πάντα κάτι είναι άξιο σχολιασμού, πάντα κάτι είδαμε στο προηγούμενο παιχνίδι που μας φαντάζει κλπ. Εντάξει, αυτά θεωρώ για το μπάσκετ. Ελπίζω να δούμε ένα καλό παιχνίδι και να το απολαύσουμε όλοι. Ας κερδίσει ο καλύτερος, εννοείται. R3, το ίδιο, πάλι 9 και 4 όπως είπες. Αυτό. Στη σκιά του μπάσκετ, το Euro. Στη σκιά του μπάσκετ, παιδιά, σήμερα πρεμιέρα το Euro. 10 η ώρα. Με Γερμανία. Είναι η οικοδέσποινα Γερμανία, παιδιά. Στην έδρα της Bayern Μονάχου και το μεγαλύτερο γήπεδο στη Γερμανία, Allianz Arena. Η Γερμανία θα υποδεχτεί τη Σκωτία. Έτσι, σε ένα παιχνίδι που, όπως είπαμε, νομίζω για τα ελληνικά δεδομένα τουλάχιστον έχει περάσει σε δεύτερη μοίρα. Οκ, θα το δούμε όλοι. Μόλις τελειώσει το μπάσκετ, θα το βάλουμε είτε χαρούμενοι είτε πικραμένοι, ανάλογα από ποια πλευρά είμαστε. Νομίζω θα κάνουμε κατευθείαν jumping. Θα πάμε στο παιχνίδι που σηματοδοτεί την έναρξη του Πανευρωπαϊκού Πρωταθλήματος ποδοσφαίρου στη Γερμανία. Εντάξει, νομίζω ότι για να μην πάρουμε και πάρα πολύ χρόνο ανάλυση για το Euro θα κάνουμε στο επόμενο μας για τους ομίλους, για το ποιοι πιστεύουμε, τι δεν πιστεύουμε, ποιοι θα πάνε, ποιοι δεν θα τραβήξουν, ποιοι θα πάνε για μπάνιο νωρίς, Μύκονο και τέτοια. Παιδιά, η κουβέντα, όση ώρα μιλήσαμε για το μπάσκετ, άλλοι τόσο και παραπάνω, μπορούμε να κάτσουμε να κουβεντιάσουμε για τους ομίλους του Euro. Νομίζω ότι η κουβέντα είναι ατελείωτη. Ναι, όντως. Πάντως καθαρά στο σημερινό, όπου έχουμε την πρεμιέρα σήμερα, νομίζω ότι η Γερμανία δεν είναι η Γερμανία του παρελθόντος. Είναι μια Γερμανία ελευθέρη με πάρα πολλά νέα πρόσωπα, με πολλά παιδιά όπου θα παίξουν σε ένα τέτοιο τουρνουά με τέτοια βαρύνουσα σημασία, ίσως για πρώτη φορά στη ζωή τους. Λέω τώρα για παιδιά όπως είναι ο Havertz, λέω για παιδιά όπως είναι ο Wirtz της Leverkusen, λέω για παιδιά όπως είναι ο Musiala, για παιδιά τα οποία ναι μεν παίζουν σε ένα πολύ ψηλό επίπεδο, ωστόσο για το εθνόσημό τους δεν έχουν να επιδείξουν μεγάλες εμφανίσεις και μεγάλες πρεμιέρα Euro στα πόδια τους, στη χώρα τους. Θεωρώ ένα επίπεδο άγχους και στρες θα υπάρχει κόντρα σε μια ομάδα, παιδιά, η Σκωτία, όπου στο όνομα και στα χαρτιά μπορεί να μην σας φαντάζει δύσκολος αντίπαλος. Όχι. Σε κάθε περίπτωση δεν είναι. Αλλά... Μόνο δύσκολος αντίπαλος δεν είναι. Αρκεί μόνο να παραθέσω εδώ ότι είχε ξεκινήσει τα προκριματικά της Σκωτία με 5-5 νίκες σε ένα όμιλο με Ισπανία, με θεούς και δαίμονες. Είχε πολύ δύσκολο όμιλο. Δεν είναι καθόλου εύκολος αντίπαλος. Σκληροτράχυλοι Βρετανοί παραδοσιακά. Όποτε καταφέρουν να πάνε σε διοργανώσεις, βλέπε Ουαλία, βλέπε Ιρλανδίες. Είναι πολύ δύσκολοι αντίπαλοι. Θα έχει ενδιαφέρον πάρα πολύ μεγάλο αν πετύχει ζευγάρι μαζί με την Αγγλία που θα προσπαθήσουν πραγματικά να φάνε και να αποκλείσουν. Μαχαιριά, κλασικά. Εντάξει, θεωρώ ότι η Γερμανία θα έχει ένα παραπάνω άγχος σήμερα, παίζοντας μπροστά στο κοινό της και κάνοντας την πρεμιέρα του Euro στο Μόναχο. Παρ' όλα αυτά, θεωρώ ότι και οι δύο ομάδες θα προσέξουν τα νότα τους και αν κάποιος πρέπει να ρισκάρει παραπάνω για να κερδίσει, αυτή θα είναι η Γερμανία. Θα είναι η Γερμανία, βέβαια. Πάντως, παρ' όλα αυτά, σίγουρα η Σκωτία δεν είναι εύκολος αντίπαλος. Καθόλου αμεληταία και νομίζω ότι γενικά οι ομάδες που θα κινηθούν φέτος στο Euro με το mindset ότι παιδιά, φτάσαμε μέχρι εδώ, πολύ σημαντικό, θα παίξουμε στο κορυφαίο επίπεδο στην Ευρώπη, θα μας δουν όλοι, πάμε και παίζουμε χωρίς άγχος και ό,τι μας βγει. Νομίζω ότι διαχρονικά αυτή η προσέγγιση ευνοεί πάρα πολύ. Οι ομάδες παίζουν άνετα, παίζουν αυτό που μπορούν και δεν είναι λίγες φορές όπου έχουμε δει ομάδες που δεν το περιμέναμε να πηγαίνουν φοβερά στις διοργανώσεις. Έτσι, έχουμε δει πολλές φορές Ελβετίες, δεν ξέρω εγώ τι, Αυστρίες να κάνουν ένα τουρνάο που δεν τους το έχουμε και να πηγαίνουν να προχωράνε αρκετά στη διοργάνωση. Δεν λέω αναγκαία τώρα για την πρεμιέρα ότι η Σκωτία θα είναι μία από αυτές. Αλλά. Γενικά δεν υπάρχει μικρή ομάδα στο. Δεν πιστεύω ότι υπάρχει μικρή ομάδα, παιδιά. Που υστερεί, ας πούμε. Ναι, ίσως λίγο, αλλά δεν φαίνεται πάντα στο γήπεδο. Συμφωνώ. Ας μην ξεχνάμε την έκπληξη που έκανε η Ελλάδα στο Euro του 4, έτσι. Για 20 χρόνια συμπληρώνονται. Ανεξίτηλο. Όχι μόνο για εμάς. Αυτό συζητιέται και θα συζητιέται για δεκαετίες. Η Εθνική Ελλάδα κέρδισε Τσεχία,
Πορτογαλία στο τελικό. Δύο φορές στην Πορτογαλία για να σε. Έτσι, Ναι. 2 φορές, Γαλλία. Μιλάμε για μια πραγματικά άξια πορεία. Σε κάθε Ή τότε. Βέβαια, φέτος έχουμε λίγο πικρή γεύση που δεν Εντάξει, πήγαμε. Θεωρώ ότι οκ. θα μπορούσαμε να πάμε. Σε κάθε περίπτωση θα μπορούσαμε να είχαμε πάει. Ειδικά να αναλογιστούμε ότι το επίπεδο της εθνικής ομάδας σε σχέση με τα προηγούμενα χρόνια για μένα έχει ανέβει πολύ περισσότερο. Έτσι, έχουμε Θέλω πολλούς να παίχτες το πούμε αυτό. σε Ναι. υψηλό επίπεδο που τραβάνε κουπί και αντικειμενικά. Εμείς έχουμε συνηθίσει τα τελευταία χρόνια σε μια απαξίωση της εθνικής ομάδας, ο καθένας για τους λόγους του. Αλλά νομίζω ότι τα τελευταία χρόνια έγινε μια προσπάθεια η ομάδα να παίξει ένα μοντέρνο, σύγχρονο ποδόσφαιρο. Σε πολλές περιπτώσεις τους βγήκε. Παίζαμε παιχνίδια με ομάδες της δυναμικής μας και τα παίρναμε. Γεγονός το οποίο δεν είχαμε συνηθίσει τα προηγούμενα χρόνια, όπου τρώγαμε σφαλιάρες από πολύ υποδέστερους αντιπάλους. Ναι. Κερδίσαμε μέσα έξω την Ιρλανδία, όπου η Ιρλανδία δεν θυμάμαι τώρα το 2016, πότε είχε πάει και έπαιζε τα πάντα όλα. Έτσι. Κερδίσαμε ομάδες στα μέτρα μας και όλοι λέγανε ρε παιδιά, θα πάμε Euro Ναι. κερδίζοντας σε αυτές τις ομάδες. Ναι. Αυτές οι ομάδες βρεθήκαν στον δρόμο μας, τις κερδίσαμε. Ναι, και... Okay, γιατί η Γεωργία, ας πούμε, τι καλύτερο έκανε. ναι, Έκανε ακριβώς το ίδιο με εμάς, Ναι. ή η Αλβανία αντίστοιχα. Κάνανε ακριβώς το ίδιο με εμάς και καταφέρανε και φτάσανε εκεί που φτάσανε. Ναι, σίγουρα. Δεν νομίζω ότι θα έμπαινε στην κουβέντα αν η Ελλάδα έφτασε δίκαια ή όχι, αν είχε πάει στο Euro, επειδή κέρδισε στα ημιτελικά το Καζακστάν και τη Γεωργία. Ναι. Οι Όλοι θα ομάδες είναι και οι δύο πολύ καλές, έτσι. Είναι μια χαρά ομάδες, παιδιά. Ναι, Έτσι. ναι. Οκ. Η οποία εθνική Ελλάδος νομίζω ότι φέτος κέρδισε και. Όχι τις καρδιές, κέρδισε και πάρα πολλούς Έλληνες. Δεν ξέρω αν θυμάσαι. Είδα για. Ίσως και. Εντάξει, όχι πρώτη φορά. Είχα πάρα πολλά χρόνια να δω παιχνίδι της εθνικής Ελλάδος εντός, δηλαδή στη χώρα μας. Ναι, ναι, ναι. Και φέτος παρακολουθήσαμε την Ελλάδα να παίζει στην ΟΠΑΠ Αρένα και να είναι το γήπεδο κατάμεστο. Ναι, παιδιά. Κατάμεστο. Δεν υπήρχε εισιτήριο ούτε για δείγμα. Ναι. Αυτό που λες, Λευτέρη, για μένα δείχνει ότι υπήρξε ένα βήμα προς αλλαγή σελίδας, ώστε να έρθει λίγο ο κόσμος πιο κοντά στην ομάδα. Βοήθησε και το ότι προς τα έξω έβγαινε μια εικόνα όπου η εθνική ομάδα έχει δέσει σαν σύνολο, ότι υπάρχει ένα καλό κλίμα και ότι, παιδιά, δεν είμαστε η Ολλανδία ή το Βέλγιο ή η Γαλλία, είμαστε η εθνική Ελλάδος, έχουμε μια περιορισμένη δυναμική, είναι αυτή, παίζουμε στο όριο των δυνατοτήτων μας. Όποιος θέλει και μπορεί, ας έρθει να μας στηρίξει. Εγώ νομίζω ότι αυτό εκτίμησε πολύ ο Έλληνας και πήγε και είδε το μάτς με την Ολλανδία, πήγε και είδε και το μάτς με τη Γαλλία, που το μάτς με τη Γαλλία ήταν αδιάφορο. Ναι, εντάξει. Αλλά πάλι ήταν γεμάτο το γήπεδο, πάλι στήριξε ο κόσμος. Η Ελλάδα πήρε μια ισοπαλία γοήτρου, Αυτό. χειροκροτήθηκαν οι παίχτες. Μια Ελλάδα η οποία δεν έχει παρουσιαστεί αδιάφορη. Δηλαδή, Σε κανένα παιχνίδι. ακόμα και στο τελευταίο παιχνίδι της Γερμανίας που έπαιξε με την Ελλάδα, το φιλικό, η Ελλάδα μπήκε σαν. Και ενώ ακουγόντουσαν, ας πούμε, ότι θα χάσει εύκολα η εθνική κλπ. Γιατί οι παίχτες είναι σε μια φάση ότι είμαστε λίγο παραλία, είμαστε λίγο για διακοπές, Ναι. έχει τελειώσει το πρωτάθλημα, δεν έχουμε υποχρεώσεις κλπ. Μια Ελλάδα η οποία παρουσιάστηκε πολύ καλή, σκόραρε πρώτη και είχε ευκαιρίες. Και τελικά μια Γερμανία η οποία το γύρισε στο 90, έτσι. Ναι. Δηλαδή, Ναι. αν και η Γερμανία είναι μια ομάδα, αντιμετώπισε βασικά μια ομάδα την Ελλάδα, η οποία ήταν και λίγο αλλού, αν θες. Δεν Ναι. ήταν τόσο πολύ στο γήπεδο. Όχι. Τελικά η Ελλάδα φάνηκε να πατάει στα πόδια της. Και μια Γερμανία η οποία δυσκολεύτηκε πάρα πολύ να πάρει τη νίκη. Ακριβώς, Τελική γιατί νίκη, αλλά. πρέπει να βάλουμε λίγο και στο κάδρο το γεγονός ότι η Γερμανία έκανε πρόβα τζενεράλε σε ένα γεμάτο γήπεδο εν ώψη πρεμιέρας της Ευρωπαϊκού Πρωταθλήματος. Και η Ελλάδα έπαιξε 2 φιλικά Ιούνι μήνα. Όλοι οι ποδοσφαιριστές έχουν τελειώσει τα πρωταθλήματά τους εδώ και εβδομάδες. Ναι. Και μαζεύτηκαν να κάνουν 2 φιλικά αναγνωριστικά με υπηρεσιακό προπονητή, Ναι. τον Παπαδόπουλο. Ναι. Να παίξει 2 φιλικά. Τώρα κακά τα ψέματα, να είχαμε να λέγαμε και να είχαμε να πούμε. Έτσι, έπαιξε ένα δυνατό με τη Γερμανία Ναι. και έπαιξε ένα φιλικό που δεν πρέπει να ήταν ούτε συγγενείς των διεθνών με τη Μάλτα προχθές. Εγώ το είδα. Το 2-0. Εγώ φίλε δεν το είδα. Έτσι. Είδα μόνο τα highlights και αυτά επειδή με τον πρωινό καφέ που λέμε. Okay. Έτσι. Σε Ωραία. κάθε περίπτωση, παιδιά, πάλι ανοίξαμε 300 θέματα. Αυτό είναι το Farmers League. Αυτό είναι το Farmers League, παιδιά. Είναι μια εκπομπή όπου θα συζητάμε ό,τι έρχεται στο μυαλό μας βάσει της επικαιρότητας. Τα πάντα όλα. Αυτά τα οποία σκέφτεστε εσείς οι ίδιοι και σκεφτόμαστε κι εμείς στην κουβεντούλα που κάνουμε. Σε αυτό το πλαίσιο, επειδή ξέρουμε ότι και οι περισσότεροι είστε τζογόμουτρα, θα δώσω εγώ προσωπικά και το παίρνω στις πλάτες μου για τη σημερινή πρεμιέρα του Ευρωπαϊκού Πρωταθλήματος. Σημείο για το Θα δώσω το πρώτο μας σημείο, μαγάρι με το δεξί, όπως με το δεξί θα ξεκινήσει και η Γερμανία.
Όχι με πολύ εμφατικό τρόπο θα πω εγώ. Θα κερδίσει με άσο και under 3,5 τη Σκωτία. Θεωρώ εγώ. Σε ένα κλειστό παιχνίδι θα προηγηθεί η Γερμανία, θα πιστεύω θα πάει χαμηλά. Άσο under 3,5 σε γνωστή μπλε στοιχηματική 2 απόδοση. Νομίζω είναι ένα καλό σημείο είτε για να παιχτεί ως μόνο του ένας διπλασιασμός, είτε για να το βάλουμε σε ένα δελτιάκι το οποίο θα πιστέψουμε. Καλό, όντως. Αυτό για μένα από το ποδόσφαιρο. Και νομίζω κάτι που βγάλαμε μαζί με το Λευτέρη για το μπάσκετ. Ναι, για το μπάσκετ τώρα. Πατώντας πάνω σε αυτό που σχολιάσαμε πριν, ότι ο Ολυμπιακός έχει μάθει να αναγεννιέται από τέτοιες καταστάσεις και να παίρνει τελικά παιχνίδια. Σήμερα δεν ξέρουμε αν θα γίνει αυτό. Και σίγουρα εγώ, να σου πω την αλήθεια, δεν θα πόνταρα για τα λεφτά μου σε κάποιο σημείο. Δηλαδή να κερδίσει ο Παναθηναϊκός ή να κερδίσει ο Ολυμπιακός. Είναι ένα ντέρμπι, μπορεί να γίνουν τα πάντα, μπορεί να μην τελειώσει το παιχνίδι, μπορεί να τελειώσει το παιχνίδι, μπορεί να γίνει οτιδήποτε. Δεν ξέρει τι μπορεί να γίνει. Να κερδίσει ο ένας, να κερδίσει ο άλλος, να πάει σε παράταση. Τα πάντα όλα. Είναι όλα ανοιχτά, παιδιά. Παρ' όλα αυτά, ένα στοίχημα το οποίο το έψαξα λίγο και νομίζω ότι αξίζει είναι το διπλό του Ολυμπιακού μαζί με ένα αρκετά μεγάλο handicap για ντέρμπι στο συν 10,5 πόντους. Που θεωρώ δηλαδή η διαφορά, όποια ομάδα και αν κερδίσει, θα είναι πολύ κοντά. Δηλαδή δεν νομίζω καν να ξεπεράσει τους 6 πόντους. Αυτό που συζητούσαμε, ότι η ψαλίδα θα είναι μικρή, όπου και να κάτσει μπίλια, ναι. Νομίζω ότι θα είναι κοντά. Και πατώντας πάνω σε αυτό που σε ρώτησα για τον αν θα καταφέρει ο coach Μπαρτζόκας, αν θεωρείς ότι θα τον περιορίσει σήμερα, αν θα τα καταφέρει κλπ. Θεωρώ ότι αυτό το πλάνο θα έχει ο coach Μπαρτζόκας, να περιορίσει τον. Αντικειμενικά το πιο βαρύ χαρτί που έχει ο Παναθηναϊκός να επιδείξει αυτή τη στιγμή. Όμως η μπάλα θα μεταφερθεί αλλού. Δηλαδή είτε μεταφερθεί στον Γκραντ είτε μεταφερθεί στο Σλούκα. Θα δούμε ένα πάρα πολύ καλό παιχνίδι από πλευράς Παναθηναϊκού και πάλι. Θεωρώ ότι με βάση τα λεγόμενά μας, ο Σλούκας, όπως είπες κιόλας, θα πάρει πολλά σουτ, θα πάρει πολλές προσπάθειες και για να αποδείξει και γιατί είναι ο ηγέτης του Παναθηναϊκού, όπως λένε οι ίδιοι. Είναι, έτσι. Οι παίχτες, οι παράγοντες κλπ. Όλος ο οργανισμός του Παναθηναϊκού θεωρούν τον Κώστα Σλούκα ηγέτη και γιατί όχι. Οπότε θεωρώ ότι θα πέσει λίγο βάρος πάνω του αν τελικά καταφέρει ο Ολυμπιακός και περιορίσει το Γκέτρικ Ναν. Οπότε διπλό του Ολυμπιακού μαζί με handicap στο συν 10,5 και το line που δίνει στον Κώστα Σλούκα είναι over 12,5 πόντους. Λίγο τσιμπημένο για το σημερινό παιχνίδι. Μιας και ο Σπύρος βλέπει και κλειστό παιχνίδι και under, όμως θεωρώ ότι θα το πάρουμε και θα το βάλουμε σε ένα bet builder, το over 12,5 πόντους του Κώστα Λούκα, το οποίο μαζί βγάζει. Όλο μαζί βγάζει 1,47 είναι το handicap του Ολυμπιακού και νομίζω γύρω στο 1,93 οι 13 πόντι του Κώστα Λούκα. Όλο μαζί σαν bet builder μας βγάζει απόδοση 3. Τριπλασιασμός πολύ καλός. Παιδιά, νομίζω ότι. Εγώ θα το ποντάρω. Ναι, είναι δύο αγορές τις οποίες νομίζω λίγο πολύ τις βλέπουμε όλοι. Το πάντρεμά τους βγάζει μια πολύ γενναία απόδοση για μένα, το 3. Και νομίζω ότι με αυτά τα δύο σημεία είναι καλά να απορρευτούμε, παιδιά, για σήμερα. Καλά είναι για αρχή. Να ξέρετε γενικά ότι τα βίντεο μας θα έχουν σίγουρα και στοιχηματικές επιλογές, τις οποίες έτσι είτε θέλετε να ακολουθήσετε είτε δεν θέλετε. Όλα οκ. Εμείς είμαστε εδώ, θα τη λέμε και θα την ξαναλέμε. Ακριβώς, παιδιά. Εμείς την άποψή μας θα τη λέμε πάντα, όποια και αν είναι αυτή. Τώρα εδώ με το Λευτέρη κάναμε μια κουβέντα, λίγο πολύ συμφωνήσαμε. Να ξέρετε, θα υπάρχουν στιγμές που θα διαφωνήσουμε και μπορεί να διαφωνήσουμε και πολύ έντονα με το Λευτέρη. Είμαστε δύο διαφορετικοί άνθρωποι. Υποστηρίζουμε διαφορετικές ομάδες. Να υποθεί. Ας μην το πούμε σε αυτό το βίντεο αυτό. Θεωρώ ότι οι στοιχηματικές επιλογές που δίνουμε πηγάζουν από την καθαρά δική μας άποψη για τα τεκτενόμενα και για τη φόρμα και το ρεπορτάζ κτλ. Με το θάρρος της γνώμης μας λέμε τι πιστεύουμε για το παιχνίδι. Αυτό και εμείς, όπως νομίζω κάθε μέσος Έλληνας ρίχνει τον οβολό του σε κάποια παιχνίδια. Σίγουρα. Έτσι και εμείς προτείνουμε τη δική μας οπτική γωνία. Θα υπάρχει πάντα στοιχηματική επιλογή που θα αφήνουμε λοιπόν στο βίντεο. Οπότε, παιδιά, νομίζω ότι αυτοί ήμασταν για σήμερα. Θεωρώ η Farmers League για αρχή. Farmers League, παιδιά. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Όσοι θέλετε, μας ακολουθείτε προς το παρόν στο κανάλι μας στο YouTube, Farmers League. Έρχονται και άλλα βίντεο, πολλά. Έρχονται και άλλα βίντεο. Υπενθυμίζω, σχολιασμός. Ό,τι προκύπτει, τα βίντεο μας θα είναι εδώ, θα το σχολιάζουμε. Ερασιτεχνικό ρεπορτάζ ρεπορτάζ, παιδιά. Παρεΐστικο, όπως το είδατε σήμερα, ατόφιο.
είναι αυτό που είναι. Πείτε μας αν σας άρεσε το βίντεο, στείλτε μας αν θέλετε κάποιο μήνυμα, είμαστε εδώ να απαντήσουμε ή να βάλουμε κάποιο θέμα στο επόμενο βίντεό μας, δεν ξέρω. Αυτά νομίζω για σήμερα. Αυτά, παιδιά. Με το pre-game του τελικού και του Euro. Ραντεβού στο επόμενο βίντεο με σχολιασμό προφανώς αποτελεσμάτων και με σχολιασμό Euro. Αυτά. Να είστε καλά.